πλάι σου, 13, πλάι σου. Μπράβο, τι άλλα, δεν είναι λάθος, είναι μάνα κενό, ολόκληρο. Κάτω τώρα. Φωνάζει, άλλαξε, μου το έχει πάρει την μπάλα, δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να γίνει... Μπαμπά, μην το κοθείς. Είμαστε δόλεις. Λένε, άμα τσακωθεί θα μπουν κάτι άλλο, μην τσακωθεί. Το γράψες αυτό. Θα ανέβει πρώτο το δεύτερο και μετά το πρώτο. Ποιος έβαλε? Το 13. Μπράβο. Δεν είναι, παίξτε, μπες. Μόνο σου! Παίξτε!